Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στις Βρυξέλλες, η εκπομπή Παραπέντε, έξω από το στούντιο, έξω από τα στενά γεωγραφικά όρια της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και τα νησιά του Βορειοανατολικού Αιγαίου. Βρισκόμαστε λοιπόν εδώ για να δούμε πώς πάει η τρέχουσα πολιτική επικαιρότητα, τι συμβαίνει ακριβώς, τι γίνεται, πόσο. Τα έχουμε πει πολλές φορές βέβαια, η Ευρώπη μας επηρεάζει ή δεν μας επηρεάζει, και έχω τη χαρά και την τιμή να φιλοξενώ εδώ τον κύριο Κίρτσο από τη μία μεριά, Ευρωβουλευτή με τη Νέα Δημοκρατία, και την κυρία Εύα Καηλή, Ευρωβουλευτή από την Ελιά Δημοκρατική Παράταξη, κοινώς Πασόκ. Σας ευχαριστώ και τους δύο που είστε εδώ. Χαίρομαι πάρα πολύ και θα κάνουμε μια σύντομη αλλά ουσιαστική και περιεκτική κουβέντα. Κύριε Κίρτσο, θα μου επιτρέψετε, επειδή οι κυρίες προηγούνται, να δώσω το λόγο στην κυρία Καηλή. Κατευθείαν να μπούμε στα βαθιά, να μην αργούμε. Θέλω να μου πείτε πώς βλέπετε την κατάσταση, την πολιτική. Έχει περάσει ένας μήνας από τις εκλογές, ίσως είναι λίγο κοινότυπη ερώτηση, αλλά νομίζω ότι είναι τόσα πολλά τα πράγματα που τρέχουν που πρέπει να τα δούμε λίγο. Η κατάσταση είναι ελαφρώς ανησυχητική, για να μην πω εξαιρετικά ανησυχητική, καθώς ενώ ξεδιπλώνει η κυβέρνηση την πολιτική της, φαίνεται ότι είναι ασαφής ακόμα και δεν είναι κοστολογημένη. Αυτό στην Ευρώπη έχει το εξής πρόβλημα: σε μια τόσο κρίσιμη διαπραγμάτευση, περιμένουν συγκεκριμένες προτάσεις για να μπορέσουν κάθε μέρα να ενισχυθούν από την πίεση την πολιτική που θα ασκήσουμε όλοι μας, άλλωστε υπέρ της Ελλάδος. Αλλά για να γίνει αυτό πρέπει να γνωρίζουμε σε τι πλαίσιο διαπραγματευόμαστε και τι ζητάμε. Όταν λοιπόν αυτό δεν έχει οριστεί, χάνουμε πολύτιμο χρόνο, κινδυνεύουμε το Μάρτιο να βρεθούμε τέλη Μαρτίου σε ασφυξία οικονομική και ρευστότητας, καθώς το χρηματοδοτικό κενό δεν γνωρίζει κανείς πώς θα καλυφθεί. Ακούμε ότι θα βάλουν χέρι στα ταμεία, τα ασφαλιστικά ή στα αγροτικά. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα μεγάλο φυσικά, καθώς αυτό ρισκάρει αμέσως και αλλάζει το κλίμα και το επενδυτικό και μπορεί να δημιουργήσει ένα τεράστιο bank run τέλη του Μαρτίου. Επίσης, οι μεταρρυθμίσεις οι οποίες έχουμε ακούσει δεν είναι επίσης κοστολογημένες, άρα δεν γνωρίζουμε τι θα συμβεί και τη Δευτέρα και κινούμαστε σε ένα πλαίσιο πολύ μεγάλης πολιτικής αστάθειας ακόμα. Αν υπήρχε μια συμφωνία να συνεχιστεί και να ολοκληρωθεί στην παράταση το πρόγραμμα ως έχει, όχι με άλλα λόγια, όχι παιχνίδια με τις λέξεις επικοινωνιακά, νομίζω ότι θα μπορούσαμε πολύ γρήγορα να επανέλθουμε στην ομαλότητα και να μπορέσει να αντικαταστήσει με ισοδύναμα μέτρα τα μέτρα εκείνα τα οποία ήταν πολύ βαριά και τα οποία έτσι κι αλλιώς είχαν μπει σε μια διαδικασία αντικατάστασής τους. Άρα νομίζω ότι αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση προσπαθεί να κυβερνήσει, την ίδια στιγμή όμως που η χώρα μας χρειάζεται να κερδίσει χρόνο για να υπάρχει ρευστότητα. Εύχομαι πολύ γρήγορα να αποδειχτεί την πραγματικότητα, γιατί εδώ ξέρετε οι Ευρωπαίοι λειτουργούν θεσμικά. Δηλαδή δεν μπορούν να αλλάξουν τον τρόπο λειτουργίας τους για να μας βολέψουν. Τα πράγματα είναι συγκεκριμένα. Νομίζω ότι πρέπει να καταλάβουμε ότι για να μπορείς να συνεννοήσεις με 28 χώρες χρειάζονται αμοιβαίοι συμβιβασμοί. Ακριβώς. Κύριε Κίρτσο, το ίδιο ερώτημα και σε εσάς, γιατί πραγματικά έχετε μια εμπειρία πολύ σημαντική και εσείς βέβαια, όπως και η κυρία Καηλή, στο πολιτικό σκηνικό. Πώς βλέπετε τα πράγματα? Δεν θα ρωτήσω αν είστε αισιόδοξος, γιατί θεωρώ ότι και το κόμμα σας λέει κάποια άλλα διαφορετικά πράγματα. Πώς βλέπετε λοιπόν την όλη κατάσταση? Εντάξει, θεωρώ ότι η κυβέρνηση έχει χάσει τον έλεγχο των οικονομικών εξελίξεων που μας ενδιαφέρει. Έχει χάσει την μπάλα από τα αποδυτήρια, να το πούμε έτσι, να το καταλάβει ο μέσος τηλεθεατής. Έχει αφήσει να εννοηθεί μάλλον άλλα στους πιστωτές, δηλαδή ότι θα κάνει κάποιο είδους προσαρμογή την οποία δεν έχει διευκρινίσει, και άλλα λέει στην ελληνική κοινή γνώμη ότι δεν θα κάνει τίποτα, ότι τέρμα η λιτότητα, τα μνημόνια, οι υποχρεώσεις και αυτά. Επομένως πάμε σε μια... Έχει εκρηκτικές αντιφάσεις αυτή η κυβέρνηση. Καταγγέλλεται ήδη από το 40% της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ με μια αριστερόστροφη λογική, την οποία βέβαια εγώ δεν προσυπογράφω. Καταγγέλλεται από τους περισσότερους και τους σημαντικότερους ευρωβουλευτές, οι φίλοι μας εδώ στις Βρυξέλλες. Οι υπουργοί δεν συνεννοούνται μεταξύ τους. Θα σας έλεγα ότι στο ξεκίνημα εμείς πιστεύαμε στη Νέα Δημοκρατία ότι υπήρχε σενάριο αριστερής παρένθεσης. Τώρα τα πράγματα είναι πολύ χειρότερα. Υπάρχει ακυβερνησία. Ακυβερνησία, δηλαδή ο Υπουργός Οικονομικών ουσιαστικά δεν ξέρει τι λέει. Δεν υπάρχει κανένας να καλύψει το κενό. Επειδή είμαι 35 χρόνια οικονομικός συντάκτης, ξεκίνησα στον οικονομικό ταχυδρόμο με τον Γιάννη τον Μαρίνο, τέτοια πράγματα δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου και εύχομαι βέβαια να ζήσω και άλλες δεκαετίες.
αλλά δεν νομίζω θα τα ξαναδώ. Δηλαδή, είμαστε στον πάτο του βαρέλιου. Πρέπει να σας πούμε πάντως, επιτρέψτε μου για να μην υπάρχει παρεξήγηση, ότι εδώ η προσπάθειά μας είναι εθνική. Ως Έλληνες ασκούμε κριτική και ζητούμε χρόνο ώστε να προλάβει η κυβέρνηση να ξεδιπλώσει τη στρατηγική της. Το ανησυχητικό και για τους δυο μας, αλλά για όλους τους ευρωβουλευτές, είναι ότι αυτή η στρατηγική δεν είναι συγκεκριμένη για να μπορέσουμε και εμείς να ασκήσουμε αυτές τις πιέσεις. Τώρα, βέβαια, μπαίνει ένα ζήτημα και λένε το εξής, ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έταξε, ο ΣΥΡΙΖΑ έκανε μια προσπάθεια, και προς τους δύο, έτσι κάνουμε μια ελεύθερη κουβέντα, έκανε μια προσπάθεια να διώξει από την εξουσία και τη Νέα Δημοκρατία που συγκυβερνούσε με το ΠΑΣΟΚ, και ήρθε ένα νέο σχήμα ΣΥΡΙΖΑ με ΑΝΕΛ. Πάση περιπτώσει, και εγώ δεν το έχω καταλάβει ακριβώς, αλλά αυτό δεν έχει καμιά σημασία, και φτάνουμε τώρα σε ένα σημείο εδώ ότι επικοινωνιακά, τουλάχιστον στην Ελλάδα, και το ξέρετε καλύτερα εσείς, κύριε Κίρτσο, το έχετε ζήσει το θέμα, φαίνεται ότι είναι από πάνω, είναι καβάλα στο άλογο, επικοινωνιακά. Επί της ουσίας όμως... Είναι μήνα στη μέλιτος. Ναι, ίσως και αυτό. Χρειάζεται και ένα μήνα για να αρχίσει να ξεδιπλωθεί ξανά με το τι σκέφτονται ακριβώς και ίσως και η επαφή τους με την πραγματικότητα. Νομίζω πρέπει να τους καλωσορίσει η κοινωνία στην πραγματικότητα, το κάνει, τους έχει δώσει το χρόνο. Αλλά ένα πολύ σημαντικό είναι ότι θα πρέπει να αρχίσουμε να συνομιλούμε τις ίδιες λέξεις για να υπάρχει αποτέλεσμα, γιατί το 80 και το 81 υπήρχαν και δανεικά και δεν υπήρχε και αυτή η φοβερή παγκοσμιοποίηση μέσω του διαδικτύου που ό,τι έλεγες για εσωτερική κατανάλωση δεν γινόταν θέμα στα κανάλια την επόμενη μέρα. Εδώ συμβαίνει το αντίστοιχο, δεν υπάρχει χρόνος. Ό,τι θα υποθεί για εσωτερική κατανάλωση γίνεται πρωτοσέλιδο την επόμενη μέρα στις μεγαλύτερες εφημερίδες του κόσμου. Έχουμε λοιπόν χάσει πάρα πολύ από την αξιοπιστία μας. Και επιτρέψτε μου να πω ότι σε αυτή τη συγκυρία, εφόσον και δεν υπάρχουν δανεικά και τα ζητάμε με μέτρα, δεν έρεε το χρήμα όπως τότε που δινόντουσαν τα μεγάλα κονδύλια και η βοήθεια στην Ελλάδα, θα πρέπει πάρα πολύ γρήγορα να προσαρμοστεί η κυβέρνηση στο τι συμβαίνει σήμερα. Κύριε Κίρτσο, τώρα είμαστε, νομίζω, όχι στο παραπέντε, στο και πέντε. Πρέπει να αλλάξετε τον τίτλο της εκπομπής σας. Δεν μπορεί να είναι παραπέντε όταν είμαστε στο και πέντε. Ναι, το ζήτημα τώρα είναι τι γίνεται ο κόσμος. Έχει μια ανησυχία. Μαθαίνουμε, δεν ξέρω αν είναι ράβια αρβίλα ή όχι, ότι οι τράπεζες στέλνουν SMS στους πολίτες, τους λένε πάρτε τα λεφτά σας, κάντε εκείνο, κάντε δεν νομίζω άλλο. ότι υπάρχουν τέτοια πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, κυκλοφορούν πάρα πολλά σενάρια τέτοια. Έχουν κυκλοφορήσει στο διαδίκτυο καινούργιες δραχμές. Στο διαδίκτυο υπάρχει διαζύγιο με την πραγματικότητα. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω, για να πάμε πίσω στα επικοινωνιακά που με ενδιαφέρουν για σαν επαγγελματία της επικοινωνίας, έχει θριαμβεύσει η κυβέρνηση σε επικοινωνιακό επίπεδο. Ο κύριος Βαρουφάκης είναι ο πιο ικανός. Πώς τον βλέπετε τον κύριο Βαρουφάκη? Τον βλέπω θλιβερό, θα σας έλεγα, διότι διαπραγματεύεται εκτός τοπού και χρόνου. Επειδή εδώ έχουμε εκπαιδευτεί και εγώ ήμουν εκπαιδευμένος και πριν γίνω ευρωβουλευτής, υπάρχουν κάποιοι κανόνες, δηλαδή το Eurogroup έχει συγκεκριμένους κανόνες, έχει παραβεί όλους τους κανόνες, έτσι κερδίζει η πρωτοσέλιδα και καταστρέφει τη χώρα. Δηλαδή κανείς δεν πρόκειται να το λυπηθεί ή θα σας έλεγα κανείς δεν πρόκειται να μας λυπηθεί. Θα τον πληρώσουμε ακριβά το Βαρουφάκη, ο οποίος σε 2-3-4 μήνες θα είναι και πολιτικό παρελθόν. Εν πάση περιπτώσει, θριαμβεύσαν στην επικοινωνία, διότι λέγανε ότι θα πάρουν τα λεφτά όλοι, θα μείνουμε στην Ευρωζώνη, τελειώσαν τα μνημόνια, μοιράζουν χαστούκια στο Σόιμπλε και όποιον βρουν μπροστά τους. Ωραία, τώρα ο θρίαμβος, πάντα υπήρχε μια τάση θριάμβου της επικοινωνίας στην Ελλάδα, σε βάρος της ουσίας, και εμείς που ήμασταν στα μέσα ενημέρωσης έχουμε και ευθύνες για αυτή την κατάσταση. Τώρα αρχίζει μια τραγική απομυθοποίηση, δηλαδή κάθε εβδομάδα θα πέφτει 10% το υπερβολικά υψηλό ποσοστό δημοτικότητας της κυβέρνησης και του Πρωθυπουργού, και όταν ανακοινωθούν τα νέα μέτρα, διότι πάμε με μαθηματική ακρίβεια προς νέα μέτρα, δηλαδή ουσιαστικά ή θα καταρρεύσει πλήρως η οικονομία, θα έχουμε Brexit, δραχμή, θα έχουμε τρελά προβλήματα, ή θα ανακοινωθούν τα νέα οικονομικά μέτρα. Μόλις ανακοινωθούν τα νέα οικονομικά μέτρα για να αποφευχθούν τα χειρότερα, τότε πλέον θα δοκιμαστεί και η αντοχή της κυβέρνησης. Δηλαδή θα επαναστατήσει η κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ, οι ψηφοφόροι. Αυτά γίνονται βέβαια με ραγδαίο ρυθμό. Ναι, ακριβώς. Επιτάχυνση του πολιτικού χρόνου. Καθώς να μην ξεχνάμε ότι έχουν εκλεγεί πριν από ένα μήνα μόλις και έχουμε καταφέρει δυστυχώς με δική μας ευθύνη μεγάλη να οδηγήσουμε τον κόσμο σε μια επιλογή που νομίζω ότι γνώριζε ότι είναι αδιέξοδη και ότι δεν θα κάνει αυτά που έλεγε, αλλά θα προσαρμοστεί πολύ γρήγορα, ίσως με μεγαλύτερη ένταση και δίνοντας βάρος στο ότι πρέπει να μιλήσουμε κατά της λιτότητας και να ακουστούμε με πιο ηχηρό τρόπο. Καηλή, η επιλογή της κοινωνίας που κατέληξε εκεί, νομίζω ότι υπάρχει και μια πολιτική ευθύνη. Αυτό λέω, ότι ήταν δική μας ευθύνη το ότι δεν υπήρχε άλλη επιλογή, γιατί δεν πιστεύω ότι θα ήταν πρώτη επιλογή ποτέ. Νομίζω ότι ήταν μια εναλλακτική, μια λύση ανάγκης για να δοθεί ηχηρό μήνυμα στην Ευρώπη, γιατί φτάσαμε σε
σε οριακές καταστάσεις στην Ελλάδα. Στην Θεσσαλονίκη έχουμε 10.000 οικογένειες μόνο από συσίδια της Εκκλησίας να ζουν. Δεν μπορούμε να πάμε όμως στο άλλο άκρο που θα πούμε ότι διαλύουμε τα πάντα ή αυτοκαταστρεφόμαστε επειδή έγιναν πάρα πολλά λάθη σε μια κρίση που ήταν αβάσταχτη και άθριζε λάθη δεκαετιών. Αλλά παρόλα αυτά η ρητορική πολύ γρήγορα θα αλλάξει, καθώς δεν μπορεί να ονομάζεις ο φόρος, είναι φόρος όταν πας να τον πληρώσεις. Δεν υπάρχει φόρος προδοσία και φόρος πατριωτικό καθήκον. Είναι φόρος. Σημασία έχει όμως να εντάσσεσαι σε μια στρατηγική και να γνωρίζεις ότι αυτό που θα πληρώσεις θα είναι δίκαιο και κάποια στιγμή θα γυρίσει και θα αλλάξει και θα είναι υπέρ σου ή θα σου έρχεται πίσω ως υποδομές, θα σου δώσει ευκαιρίες, ανταποδοτικά. Ναι. Θα μπορέσει να σταθεί η χώρα για να μπορέσει να λειτουργήσει. Βλέπετε εσείς αναστροφή του κλίματος μετά από κάποιες προσπάθειες, όχι ότι θα γίνει κάτι άμεσα, αλλά πώς το βλέπετε και στο κόμμα σας, αλλά γενικότερα και ως Ευρωβουλευτής εδώ στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο? Εννοείται το κλίμα απέναντι στην κυβέρνηση για την Ελλάδα στην Ευρώπη. Βεβαίως. Αυτό μας ενδιαφέρει, γιατί εδώ εσείς ζείτε σε άλλο μήκος κύματος από αυτό που ζούμε εμείς. Θα έλεγα ότι εδώ κάθε μέρα χάνουμε συμμάχους. Εκεί που είχαμε φτιάξει μια συμμαχία των χωρών εκείνων που είχαν βρεθεί σε πρόγραμμα και μια κατανόηση και μια προσπάθεια να αλλάξουμε το κλίμα από τη λιτότητα να πάμε στην ανάπτυξη, και ο Γιούνκερ είχε κάνει μεγάλη προσπάθεια να το αντιστρέψει, φτάσαμε στο σημείο να μην έχουμε συμμάχους ούτε στο Νότο. Αυτό για μένα είναι εξαιρετικά σημαντικό, γιατί δεν μπορεί να λειτουργήσει τίποτα χωρίς συμμαχίες σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση. Και θέλω να πιστεύω ότι ο στόχος μας δεν είναι απλώς να μείνουμε στην Ευρώπη, αλλά και στην Ευρωζώνη, και να μπορούμε να λειτουργούμε ως ισότιμα μέλη και όχι ως οι τελευταίοι που θα κρατήσουμε ένα πρόγραμμα για άλλη μια τετραετία. Γιατί χθες ο κύριος Βαρουφάκης αυτό είπε. Για άλλη μια τετραετία να είμαστε σε δάνειο και να ακολουθήσουμε ένα πρόγραμμα το οποίο θα το ονομάσει αλλιώς. Δεν πάβει όμως να μην είναι στόχος να βγούμε και να μπούμε στις αγορές, αλλά που θα βαρούσαμε και τα νταούλια και θα μας ακολουθούσαν, αλλά ο στόχος πλέον είναι να μπούμε σε ένα ευνοϊκότερο καθεστώς μνημονίου, με υποχρεώσεις για να παίρνουμε δανεικά και να μην βγούμε στις αγορές. Κυρία Καηλή, πρέπει να σας αποδεσμεύσω. Ξέρω ότι σας πιέζει ο χρόνος. Ευχαριστώ θερμότατα που είσαστε εδώ. Να σας έχουμε κοντά μας συχνά, γιατί το κλίμα εδώ νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να το καταλάβουμε. Αυτό, κυρία Καηλή, δεν εξαρτάται από εμάς, εξαρτάται από εσάς. Από εμάς, ό,τι χρειαστεί για να μπορείτε κι εσείς να μεταδείτε, γιατί η δυσκολία δική σας και το έργο σας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα έλεγα εξίσου σημαντικό, όπως αποδεικνύεται, είναι το να μπορείς να επικοινωνήσεις κάτι σωστά και όχι μόνο να το προχωρήσεις και πολιτικά. Βεβαίως. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ θα συνεχίσω με τον κύριο Κίρτσο, οπότε εσείς μπορείτε να αποδεσμευτείτε. Καλή δύναμη, καλό κουράγιο και όλα να πάνε καλά για τη χώρα μας κυρίως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είχα δεσμευτεί να την αποδεσμεύσω, γιατί έχει καθήκοντα, πολύ δραστήρια και πολύ καθήκοντα κτλ. Λοιπόν, θέλω τώρα να μου πείτε, είπατε ότι ο κ. Βαρουφάκης θα είναι πολιτικό παρελθόν. Βλέπετε ανατροπή, γιατί κυκλοφορούν διάφορα σενάρια. Κοιτάξτε, βλέπω ότι δεν λειτουργεί το σύστημα. Όταν δεν λειτουργεί το σύστημα, κάτι πρέπει να γίνει. Δεν θα καταστραφούμε όλοι υπερασπιζόμενοι την ανύπαρκτη πολιτική προοπτική του Βαρουφάκη. Υποθέτω ότι ο Βαρουφάκης θα ανατραπεί, δηλαδή θα αποτελέσει πολιτικό παρελθόν με πρωτοβουλία της ίδιας της κυβέρνησης. Θα πρέπει να πάρουν κάποιες αποφάσεις. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να διαπραγματευτεί. Είναι χαρακτηριστικό ότι έκανε διαπραγμάτευση, δέχτηκε μνημονιακές υποχρεώσεις που εγώ δεν έχω αντίρρηση, ξεχνώντας τη χρηματοδότηση της χώρας. Τα βάλω όλα στο τέλος του τετραμήνου και τώρα ψάχνουν, αφού βέβαια εκπληρωθούν οι προϋποθέσεις, οι υποχρεώσεις, τα πάντα, και τώρα ψάχνουμε λεφτά για τον Μάρτιο και τον Απρίλιο. Γι' αυτό σας λέω ότι ο άνθρωπος είναι άσχετος. Ήταν χρόνια στην Αυστραλία, στο Τέξας, αλλά είναι άλλοι οι κανόνες στην Αυστραλία και άλλοι στο Τέξας και άλλοι στις Βρυξέλλες. Κύριε Κίρτσο, πιστεύετε ότι είναι θέμα προσώπου, δηλαδή, γιατί λέτε να αντικατασταθεί? Είναι θέμα πολιτικής, μια πολιτική την οποία ο ΣΥΡΙΖΑ αποδέχεται και έχει την έγκρισή του ο κ. Βαρουφάκης και τα κάνει αυτά? Εντάξει, προφανώς εγώ δεν συμφωνώ με την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά υποθέτω ότι ο Δραγαζάκης μπορεί να καταλάβει καλύτερα πώς λειτουργεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, ποιες είναι οι υποχρεώσεις μας και διάφορα τέτοια. Εδώ είναι ένας συνδυασμός. Η λάθος πολιτική που είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, που δεν ξέρουμε και ακριβώς ποια πολιτική είναι αυτή, διότι αλλού τραβάει ένας υπουργός με οικονομικές αρμοδιότητες, αλλού τραβάει ο άλλος. Άλλη άποψη έχει ο ένας για το ΦΠΑ, άλλη ο άλλος. Άλλη για τη φορολογία των ακινήτων, ο ένας, άλλη ο άλλος. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Αλλά δεν φτάνει που θέλουν χρόνο ή τέλος πάντων πρέπει να βρουν το ρυθμό τους, να καταλάβουν ποια είναι η ευρωπαϊκή πραγματικότητα και πώς μπορούν να ενταχθούν σε αυτήν, αν τελικά θέλουν να ενταχθούν. Αλλά έχουμε και έναν superstar,
ο οποίος δημιουργεί επικοινωνιακά γεγονότα χωρίς να ασχολείται με τη μάχη της ουσίας, που είναι πώς θα λειτουργήσει η οικονομία, πώς θα συνεννοηθούμε με τους πιστωτές, πώς θα χρηματοδοτηθεί το ελληνικό δημόσιο και πώς η χρηματοδότηση του ελληνικού δημοσίου δεν θα πνίξει τον ιδιωτικό τομέα, τον οποίο θυσιάζουμε εδώ και 4-5 χρόνια. Και Κίτσο, υπάρχει τώρα μία απορία στην κοινωνία και μία βασική των οικονομικών. Έχετε δίκιο. Όλα αυτά που λέτε είναι έτσι και ίσως λέτε και λίγα, να το πω έτσι γενικώς. Αυτή τη στιγμή ο κόσμος περιμένει κάποια νομοσχέδια, κάποιες ρυθμίσεις, μία ανάσα να πάρει, μία ανάσα την οποία το κόμμα σας και ο κ. Βενιζέλος δεν την είχαν δώσει τόσο, προφανώς λόγω των μνημονιακών υποχρεώσεων. Όχι προφανώς, γίνανε τραγικά λάθη και από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Αλλά εγώ μιλάω εκ μέρους της Νέας Δημοκρατίας, χωρίς να δεσμεύω φυσικά την ηγεσία της. Νομίζω ότι διαχειρίστηκαν λάθος την οικονομία. Δηλαδή, ξεχάσανε τους πολύ φτωχούς για να δώσουν αναδρομικά στους δικαστικούς, το οποίο είναι τρελό κατά την άποψή μου. Ή τέλος πάντων θυσιάσανε όλον τον ιδιωτικό τομέα, όλη την παραδοσιακή, εκλογική και κοινωνική βάση της Νέας Δημοκρατίας, τους ιδιοκτήτες ακινήτων, τους μικρούς και μεσαίους, τους ελεύθερους επαγγελματίες, τους μικρομεσαίους επιχειρηματίες, για να στηρίξουν υποτίθεται τη δημόσια διοίκηση. Και αν δείτε τα αποτελέσματα των exit polls, 40% πήρε στο δημόσιο ΣΥΡΙΖΑ και 20% η Νέα Δημοκρατία, η οποία απογοήτευσε το παραδοσιακό κοινό της. Επομένως, εγώ δεν λέω ότι τα έκανε καλά η Νέα Δημοκρατία και από μια άποψη καλά έκανε και τιμωρήθηκε. Ο λαός είναι σοφός σε ό,τι αφορά την τιμωρία της Νέας Δημοκρατίας και πολύ περισσότερο του ΠΑΣΟΚ. Αλλά δεν είναι σοφός σε ό,τι αφορά την επιλογή ενός κόμματος που ουσιαστικά δεν ξέρει τι θέλει και δεν ξέρει και τι να διεκδικήσει σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση που είναι πια μια πολύ σύνθετη υπόθεση. Δεν είμαστε στο 1981 10ο μέλος της ΕΟΚ, ενός κλαμπ προνομιούχων που τέλος πάντων δίναν και κάποιες ευκαιρίες στην Ελλάδα. Εδώ είμαστε σε μια πολύ ανταγωνιστική Ευρωπαϊκή Ένωση των 28, με χώρες μέλη που έχουν ακόμα μεγαλύτερα, μερικές από αυτές έχουν μεγαλύτερα οικονομικά και κοινωνικά προβλήματα από εμάς και πλέον όλοι εδώ πέρα νομίζουν ότι έχουμε τρελαθεί, γιατί ζητάμε και άλλα χρήματα, ζητάμε να εξαιρεθούμε από υποχρεώσεις που θεωρούνται αυτονόητες για όλους τους άλλους, τα βάζουμε με τους νότιους επειδή τέλος πάντων αυτοί μπόρεσαν και βγήκαν από το μνημόνιο. Μετά θέλουμε να παρακάμψουμε το μνημόνιο, το ήθελε και η Νέα Δημοκρατία, άλλο λάθος της Νέας Δημοκρατίας, το θέλει και ο ΣΥΡΙΖΑ. Τα μνημόνια από τη στιγμή που τα έχει υπογράψει δεν παρακάμπτονται. Δηλαδή πρέπει να το εξηγήσουμε αυτό στον κόσμο. Ζήτησαν από τη Νέα Δημοκρατία 2,5 δις ευρώ πρόσθετα μέτρα. Τα μέτρα συνολικά φτάνουν στα 50 με 60 δισεκατομμύρια και η Νέα Δημοκρατία τα χάσε, δηλαδή έχασε τον πολιτικό έλεγχο γιατί είχε χάσει ήδη τις ευρωεκλογές και έκανε 8 μήνες να κάνει την αξιολόγηση που τελικά δεν την έκανε. Έστελνε την Τρόικα στο Παρίσι και διάφορα τέτοια καμώματα, δηλαδή πολιτικά. Τώρα έχει έρθει η σειρά του ΣΥΡΙΖΑ, όπου και ο ΣΥΡΙΖΑ πιστεύει ότι μπορεί με μια πολιτική διαπραγμάτευση να απαλλαγεί από τις υποχρεώσεις του μνημονίου. Ο μόνος ασφαλής τρόπος να βγει μια χώρα από το μνημόνιο είναι να εφαρμόσει τις υποχρεώσεις που έχει αναλάβει. Το έκανε η Ιρλανδία, η οποία δανείζεται τα δεκαετή της ομόλογα με επιτόκιο, τα διαθέτει με κάτω από 1%, ένα εντυπωσιακά καλό επιτόκιο. Το έκανε η Πορτογαλία, που μοιάζει περισσότερο σε εμάς, και διάβαζα σήμερα ότι και το δικό της επιτόκιο στο δεκαετές ομόλογο έχει πέσει κάτω από το 2%. Καλύπτουν δηλαδή τις ανάγκες τους στις διεθνείς αγορές με πολύ καλούς όρους, που σημαίνει ότι χαμηλώνουν το κόστος της εξυπηρέτησης του χρέους, έχουν αποκτήσει την οικονομική τους αυτονομία και την κυριαρχία τους στην πολιτική και την εθνική τους αξιοπρέπεια και εμείς επιμένουμε να ψάχνουμε κομπίνες, δηλαδή πώς θα τους μπερδέψουμε, θα έρθει ο Βαρουφάκης και θα τους μπερδέψει και δεν θα κάνουμε αυτά που έχουμε υπογράψει. Εντάξει, ακόμα ένα μεγάλο μέρος της κοινής γνώμης τα πιστεύει αυτά τα παλαβά, θα κάνει όμως φροντιστήριο πολύ γρήγορα, θα βρεθεί αντιμέτωπο αυτό το τμήμα της κοινής γνώμης με ένα τεράστιο οικονομικό και κοινωνικό λογαριασμό και ελπίζω τουλάχιστον αυτή τη φορά να οριμάσει. Εγώ τουλάχιστον τα είχα εξηγήσει και προεκλογικά, προσπαθώ να τα εξηγήσω και μετεκλογικά. Τα είχατε πει, σας είχα ακούσει και στη Θεσσαλονίκη μετεκλογικά σε μια ημερίδα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Ναι. Πάλι στο ίδιο μήκος κύματος. Στο ίδιο μήκος κύματος. Και λέω τα ίδια ανεξάρτητα από ότι αν είναι η κυβέρνηση η Νέα Δημοκρατία ή η κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, ο κανόνας είναι προσαρμογή και εφαρμογή των συμφωνηθέντων. Σου ζητάνε 2,5 δις μέτρα, τώρα θα έχουν φτάσει 4 δις τα μέτρα. Δεν μπορείς να πεις όχι, διότι πλέον έχεις αναλάβει υποχρεώσεις. Μπορείς όμως να εργαστείς για να είναι τα μέτρα να έχουν ένα σωστό μείγμα. Να μην τα πάρεις από τους φτωχούς, να τα πάρεις από τα ρετυρέ. Εδώ δώσαν αυξήσεις στους εργαζόμενους στη ΔΕΗ. Δηλαδή οι άνθρωποι δεν είναι καλά. Την ώρα που δοκιμάζεται η οικονομία,
και την ώρα που μας έχουν στο μικροσκόπιο οι πιστωτές και θέλουν να δουν αν είμαστε αυστηροί, συνεπείς κτλ. Βρήκανε την ευκαιρία, γιατί προφανώς στο ΣΥΡΙΖΑ έχει ενταχθεί το παλιό συντεχνιακό ΠΑΣΟΚ, αυτό που αρνήθηκε να εξυγχρονιστεί. Πέρασε 20 χρόνια ζωή χαρισάμενη, έριξε έξω τη χώρα και σου λέει έχουμε άλλη μια δεκαετία μέσω του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν λειτουργεί έτσι το σύστημα. Όλα αυτά θα τα πληρώσουμε πολύ ακριβά και θα απομυθοποιηθούν σε διάστημα, θα έλεγα εγώ, μερικών εβδομάδων ή λίγων μηνών. Ο πολιτικός χρόνος έχει επιταχυνθεί υπό την πίεση των οικονομικών εξελίξεων και όλα αυτά τα παραμύθια πρόκειται να καταρρεύσουν στο άμεσο μέλλον. Γι' αυτό σας έκανα το ερώτημα, ξεκίνησα να το κάνω μάλλον, αλλά είσαστε χήμαρος και ήθελα να αφήσω να πείτε την άποψή σας και καλό είναι γιατί βοηθάτε και εμάς και την κοινή γνώμη να καταλαβαίνει τι λέτε ακριβώς. Ρωτώ λοιπόν αν αυτά όλα τα νομοσχέδια τα οποία συζητούνται ότι θα μπουν στη Βουλή, 100 δόσεις, το ένα, το άλλο κτλ. Αυτό τώρα θα υλοποιηθούν αυτά τα πράγματα? Δηλαδή, εντάξει, ορισμένα πιστεύω ότι μπορεί να υλοποιηθούν, δηλαδή να υποστηριχθούν φτωχοί συμπολίτες μας, μπορεί να υλοποιηθεί, γιατί από ό,τι διαβάσα το κόστος δεν είναι ιδιαίτερα εντυπωσιακό, είναι 200-300 εκατομμύρια ευρώ στην πρώτη φάση. Επομένως, λογικά μπορεί να υπάρξουν κάποια ισοδύναμα μέτρα ή τέλος πάντων κάποιες εξαιρέσεις με ευρωπαϊκή υπογραφή λόγω του κατεπήγοντος, γιατί είναι κοινωνική κρίση, ανθρωπιστική κρίση. Όλα εγώ. Θα δεχτούν να κάνουν. Εντάξει, λίγο... αυτό θα το δεχτούν. Τώρα, οι 100 δόσεις και να σας κουρέψουμε και το 50% του κεφαλαίου και δώστε 20 ευρώ το μήνα που λέει η κυρία Παλαβάνη και διάφορα τέτοια, αυτά δεν νομίζω ότι μπορούν να τα δεχτούν, γιατί αυτά επηρεάζουν, για παράδειγμα, την αξιοπιστία του ελληνικού δημοσίου, κατά πόσο δηλαδή μπορεί να πληρώσει τις δικές του δόσεις. Μετά, αν επεκταθούν στις τράπεζες, επηρεάζουν την αξιοπιστία των τραπεζών, δηλαδή πόση ανακεφαλαιοποίηση θα θελήσουν ξανά. Υπάρχουν τέτοιοι υπολογισμοί. Αυτά λοιπόν θεωρώ ότι δεν πρόκειται να περάσουν εύκολα. Άλλωστε, να σας πω τώρα την αλήθεια, έχουν αποτύχει και στην πράξη, γιατί οι 72 δόσεις που έδωσε η Νέα Δημοκρατία είναι αρκετές δόσεις, δεν είναι λίγες δόσεις. Τώρα απέτυχε γιατί πρακτικά δεν απέδωσε, διότι αυτές οι δόσεις έπρεπε να δοθούν όταν ακόμα άντεχε ο ιδιωτικός τομέας. Από τη στιγμή που ένας μικρομεσαίος έχει καταρρεύσει, είτε του δώσει 72, είτε 100, είτε 150, είναι πλέον οικονομικό μνημόσυνο. Δεν μπορεί να πληρώσει. Δεν μπορεί να πληρώσει. Αυτά είναι λάθος βέβαια της Νέας Δημοκρατίας, η οποία στράφηκε σε βάρος της παραδοσιακής της βάσης. Έπρεπε την ώρα της κρίσης το 12 να δώσει διέξοδο σε αυτά τα ζητήματα. Τότε έπρεπε να πέσουν οι δόσεις, διότι πολλοί αγωνιζόντουσαν ακόμη να μείνουν στην αγορά και οι δόσεις θα είχαν σημασία, είτε ήταν ασφαλιστικές, φορολογικές ή οτιδήποτε άλλο. Τώρα, όταν τον άλλον του έχει πει στην αρχή ότι το μνημόνιο ξεκινάει το 10 για να τελειώσει το 12, τον έχει πάει στο 13, στο 14, έχει μπει στο 15, τον κυνηγάνε όλοι, τον έχουν εκδάρει επαγγελματικά, οικονομικά, κοινωνικά. Του κάνεις και τη δόση που δεν έχει πια καμία πρακτική σημασία. Γι' αυτό άλλωστε με τις 72 δόσεις δεν αυξήθηκαν τα έσοδα ούτε του δημοσίου ούτε των ασφαλιστικών ταμείων. Και επειδή αυτό το ξέρουν η Τρόικα που τώρα λέγεται θεσμοί, το ξέρουν στην Τρόικα, προφανώς δεν θα εγκρίνουν εύκολα και τις δόσεις, την επέκταση του προγράμματος στις 100 δόσεις. Χαίρομαι που ασκείτε μια κριτική και έχετε μια διαφορετική φωνή. Ποτέ δεν το είχατε κρύψει άλλωστε και πάντα είσαστε επικριτικός, με θετική πιστεύω έτσι, κατεύθυνση προς τη Νέα Δημοκρατία. Τι γίνεται στο κόμμα σας, τι γίνεται στη Νέα Δημοκρατία, να φύγουμε λίγο από τα ευρωπαϊκά, γιατί και εκεί έχει ένα ενδιαφέρον. Δεν νομίζω ότι γίνεται τίποτα συγκλονιστικό στο κόμμα. Μάλιστα την Πέμπτη έχουμε μια κοινοβουλευτική ομάδα, στην οποία δυστυχώς δεν θα μπορέσω λόγω υποχρεώσεων στις Βρυξέλλες να πάω. Αλλά ενώ στην αρχή ήταν το στυλ φάτε το Σαμαρά τώρα έχει παγώσει αυτή η διαδικασία. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να κάνουμε μια. Πρωτού αρχίσουμε τα γνωστά ηγετικά που είναι τα μαχαίρια στη Νέα Δημοκρατία, γιατί είμαι παλιός λόγω ελεύθερου τύπου που ήμουν 18 χρόνια διευθυντικός τέλεχος και ξέρω πώς τρώει ο ένας τον άλλον. Τα έχω ζήσει 2 και 3 και 4 φορές. Εν πάση περιπτώσει, δεν χρειάζεται τώρα έναν εμφύλιο η Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία χρειάζεται μια σοβαρή συζήτηση για ζητήματα στρατηγικής σημασίας. Ποια είναι η σχέση της με τους ελεύθερους επαγγελματίες, ποιο είναι το κοινό της, με τους δημόσιους υπαλλήλους, ποιο είναι το μεταρρυθμιστικό δυναμικό της, πώς αξιολογεί το γεγονός ότι το 2004-2009 επί Καραμανλή χάθηκε η διαχειριστική μπάλα και φύγαν τα ελλείμματα, φύγαν τα πάντα. Πρέπει να πούμε στον κόσμο ποιοι είμαστε, τι έχουμε κάνει και πού θέλουμε να πάμε τη χώρα. Αυτά λοιπόν πρέπει να τα συζητήσουμε χωρίς να βγάλουμε τα μαχαίρια. Μπορεί να περιμένουν λίγο τα μαχαίρια για να καταλάβουμε τι γίνεται. Άλλωστε το γεγονός ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν φαίνεται να τα καταφέρνει σαν κυβέρνηση
δίνει χρόνο στη Νέα Δημοκρατία, γιατί θα είναι και τρελό τώρα να ξεσπάσει η κρίση στη Νέα Δημοκρατία, τη στιγμή που δεν ξέρουμε αν μπορεί να λειτουργήσει η κυβέρνηση. Διότι αν ομιγέννητο καταρρεύσει η κυβέρνηση, φύγει η αριστερή πτέρυγα του ΣΥΡΙΖΑ, υπάρξει πιστωτικό γεγονός, αρπαχτούμε με τους Ευρωπαίους εταίρους και πιστωτές, κάποιος πρέπει να στέκεται όρθιος για να μπορεί να συνεννοηθεί, να διαπραγματευτεί, κάτι να κάνει. Δηλαδή να είναι παράγοντας σταθερότητας. Άρα η αποσταθεροποίηση της Νέας Δημοκρατίας, η οποία παραδοσιακά ακολουθεί τις εκλογικές ήττες, αυτή τη φορά πρέπει να περιμένει κάτι την άποψη. Διάβαζα σήμερα για τον κύριο Σόιμπλε ότι έχει βάλει ένα στόχο. Δεν ξέρω αν είναι κουτσομπολιά του διαδικτύου ή αν είναι ειδήσεις. Έχει βάλει ένα στόχο να κυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ μαζί με στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και γενικότερα του ευρύτερου δημοκρατικού τόξου, εγώ θα έλεγα. Όπως το ξέραμε μέχρι σήμερα. Δεν νομίζω ότι βάζει τέτοιους στόχους ο Παίζουν κύριος τέτοια Σόιμπλε. θέματα. Τον έχω παρακολουθήσει σε κάποιες εμφανίσεις του εδώ πέρα. Πρόκειται για ένα πολύ σοβαρό άτομο. Τον αδικούμε πολιτικά στην Ελλάδα. Είναι ένας άνθρωπος που έχασε την υγεία του από απόπειρα δολοφονίας, αυτή η αναπηρία που έχει δηλαδή, έπεσε θύμα πολιτικού εξτρεμιστή. Και εμείς τώρα τον ανεβάζουμε, τον τίνει να ζει η Αυγή, διάφορες ανοησίες. Εγώ θα σας έλεγα το εξής, ότι τα πράγματα θα εξελιχθούν. Δεν ξέρω τώρα αν θα πάμε σε μια κυβέρνηση συνεργασίας, αλλά αν πάμε σε μια κυβέρνηση συνεργασίας, που αυτά βέβαια είναι πολύ πρόωρα. Πάντως το έχετε πει ότι αν η αριστερή πτέρυγα, γιατί και 41% κύριε Κίρτσο, δεν είναι μικρό το ποσοστό. Ναι, αλλά εντάξει, δεν αυτά είναι στην κυβέρνηση. Είμαστε κι εμείς εδώ, είπατε. Το πήγε το Πασόκ, το πήγε το Ποτάμι. Είμαστε κι εμείς εδώ για να δούμε τι θα γίνει. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αν είναι να συνεργαστούμε για να μείνουμε ακίνητοι και να καταστραφούμε, δεν χρειάζεται να συνεργαστούμε. Γιατί υπάρχει μια παράδοση συνεργασιών στην Ελλάδα για να μην γίνεται τίποτα. Είμαστε τώρα στο και 5, δεν είμαστε στο παραπέντε, όπως λέει η εκπομπή σας. Επομένως, η λογική της συνεργασίας θα είναι να τρέξουμε να προλάβουμε, να εφαρμόσουμε μνημονιακές καταστάσεις, να δώσουμε λύση στα οικονομικά προβλήματα για να αρχίσει να περπατάει η οικονομία και στη συνέχεια να σταθεί στα πόδια της η κοινωνία. Με αυτή τη λογική. Αλλά αυτή η λογική δεν είναι ορατή στον πολιτικό ορίζοντα, διότι ξεφεύγει από τις δυνατότητες του ΣΥΡΙΖΑ, ξεφεύγει από το κυβερνητικό παρελθόν της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ, γιατί και αυτοί πάγωσαν τη διαδικασία της αξιολόγησης και της εφαρμογής. Και εντάξει, το ποτάμι τώρα είναι ο κύριος Θεοδωράκης, περιφέρεται σε ευρωπαϊκές πρωτεύουσες και εμφανίζεται σαν εναλλακτική λύση, τέλος πάντων σαν εφεδρεία ευρωπαϊκή εφεδρεία της κυβέρνησης, αλλά και αυτός, αν ψάξετε τις θέσεις του, δεν είναι απόλυτα συγκεκριμένος. Δηλαδή είναι καλός στα εύκολα και πολύ φιδωλός στα δύσκολα. Εντάξει, πάντως δείχνει ένα πολιτικό σκηνικό στη χώρα να στηρίζει την κυβέρνηση του κυρίου Τσίπρα και μιλάμε για τη Νέα Δημοκρατία, μιλάμε για το Πασόκ, μιλάμε για το Ποτάμι, στην περίπτωση που η αριστερή πλατφόρμα, τέλος πάντων, του κυρίου Λαφαζάνη, αποχωρήσει ή, εν πάση περιπτώσει, διαφοροποιηθούν. Εντάξει, στην περίπτωση που εμφανίσει ένα πρόγραμμα που οδηγεί κάπου. Δηλαδή, εγώ ούτε δεν θεωρώ ότι είμαι καταδικασμένος εδώ να γελιοποιούμε στις Βρυξέλλες στο όνομα ενός απροσδιόριστου εθνικού συμφέροντος, δηλαδή να υποστηρίζει μια κυβέρνηση που δεν ξέρει τι κάνει και τι θέλει. Ούτε θεωρώ ότι πολιτικά θα πρέπει να αναγίνω δεκανίκη του ΣΥΡΙΖΑ αν δεν έχουν αποφασίσει αυτοί ότι θα κάνουμε μια στροφή στον οικονομικό ρεαλισμό και ότι θα λύσουμε συγκεκριμένα προβλήματα. Διότι έχουμε τρελαθεί στην Ελλάδα σε ασκήσεις επικοινωνίας και σε πολιτικά μαγειρέματα, αλλά τα ουσιαστικά ζητήματα, τι πρέπει να γίνει για παράδειγμα με το ασφαλιστικό, πώς θα μειωθούν οι ασφαλιστικές δαπάνες, πώς θα μειωθούν οι δαπάνες του δημοσίου, αν θα πρέπει να υπάρξει μια σοβαρή μείωση του αριθμού των δημοσίων υπαλλήλων. Αυτά τα δύσκολα δεν τα ακουμπάει κανένας. Αλλά χωρίς αυτά τα δύσκολα, αν δεν τα αντιμετωπίσουμε, αποκλείεται να βγούμε από την κρίση. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι όλοι οι άλλοι βγήκαν από τα μνημόνια και εμείς έχουμε σφινωθεί στο μνημόνιο, γιατί κάνουμε λάθος τη δουλειά. Να πάμε σε ένα θέμα άλλο, το οποίο έχει να κάνει με την εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας. Με βασανίζετε τώρα. Θέλω την άποψη του. Η άποψή μου είναι ότι ο Παυλόπουλος είναι ένα σύμβολο του παρελθόντος. Δηλαδή τώρα ο Παυλόπουλος είναι συμπαθέστατος, τον ξέρω δεκαετίες, αλλά είναι ο άνθρωπος που δεν ξέρει πόσους διόρισε στη δημόσια διοίκηση, δεν ξέρει πόσοι παράνομοι μετανάστες μπήκαν επί των ημερών του όταν ήταν Υπουργός Προστασίας του Πολίτη. Δηλαδή έχει πρωταγωνιστήσει σε μια διάλυση η οποία πραγματοποιήθηκε επί κυβερνήσεων Καραμαλή, ο οποίος επιβραβεύθηκε, θεωρείται τώρα ένα είδος εθνικού συμβόλου. Τι ακριβώς συμβολίζει, τι να σας πω.
Εντάξει, είναι καλός καθηγητής, είναι μορφωμένος, είναι αξιοπρεπής, αλλά σαν συμβολίζει το πολιτικό παρελθόν, συμβολίζει όλα αυτά που μας οδήγησαν στις σημερινές καταστάσεις από τις οποίες πρέπει να ξεφύγουμε. Τώρα τον επέλεξαν οι άλλοι, υποθέτω, διότι επειδή έχει ένα καραμαλικό προφίλ, στέλνουν ένα μήνυμα ότι αυτοί έχουν συνεννοηθεί με την καραμαλική πτέρυγα της Νέας Δημοκρατίας, άρα μπορούν θεωρητικά να αδειάσουν το Σαμαρά. Αλλά αυτά είναι λεπτομέρειες τώρα. Έρχεται ένα τσουνάμι οικονομικής και κοινωνικής κρίσης και σε 2 εβδομάδες ή 3 εβδομάδες δεν θα θυμάται κανείς αν ο πρόεδρος της Δημοκρατίας λέγεται Προκόπης Παυλόπουλος. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση. Να είστε καλά και καλή δύναμη, καλό κουράγιο και σε εσάς. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε για το δεύτερο μέρος.